Ήταν λαϊκή απέτηση. Το κοινό ζητούσε και το Extra Round Season 2 Episode 1 είναι κοντά σας για μία ακόμη φορά. Κάθε εβδομάδα με όλα τα νέα των μαχητικών αθλημάτων. Ο κόσμος περιμένει με αγωνία την επιστροφή μας. Πρέπει να φανούμε αντάξει. Δεχτήκαμε πολλά μηνύματα στο inbox του fightsports.gr. Παιδιά που είναι το Extra Round, παιδιά που είναι το Extra Round. Σας είπαμε, κάτσε να πάρουν λίγο μπρος οι διοργανώσεις. Και να ακολουθήσουμε κι εμείς. Μάνος Ναυροζήτης, Κείμενος Δοκιμιάδης, Κείμενος Δοκιμιάδης, Μάνος Ναυροζήτης. Πάμε δυναμικά. Πάμε. Versus. Ωραία μάτσα, οκτάδα δυνατή. Αλέξης Μήλος, η έκπληξη. Ο καλός ο Μήλος. Όλα τα αλέθη. Εκπληκτικός ο Μυστήριος. Έκανε τη μεγάλη έκπληξη. Πήρε τη θέση του Έλσιντ Γκρούντα, του απόλυτου φαβορί της διοργάνωσης. Κέρδισε τον Κωνσταντελόπουλο που ήταν το φαβορί. Μετά κέρδισε τον Γιόνι που ήταν ο κάτοχος. Κέρδισε και τον Δημητρίου που πήγε παλικαρίσια στον τελικό. Νομίζω ότι άξιζε αυτή. Ακριβώς. Δύο τελευταίους αγώνες να πούμε ότι έκανε νοκάουτ με Γκιόνι και Δημητρίου Μήλος. Πολύ καλός. Και ακόμη ένα όνομα δυνατό προσθέτεται στην κατηγορία των 80 κιλών. Και πήρε και το εισιτήριο για το No Limits με τον Πέτρο Βακάκη. Το είχε ανακοινώσει νωρίτερα η Γογό Μπιτάκο ότι ο κάτοχος της ζώνης, ο νικητής δηλαδή της διοργάνωσης, θα πάρει το εισιτήριο ελαίο της απουσίας του Λευτέρη Χαχαμίδη, ο οποίος αποσύρθηκε από το kickboxing. Και καλό είναι να πούμε για την αξιέπαινη προσπάθεια του κυρίου Πετρίδη. Ο οποίος κύριος Πετρίδης είναι ένας σκάουτερ, θα τον χαρακτήριζε, ένας Τόνι Σαβεύσκι, ο οποίος μαζεύει ταλέντα και τα ταλέντα από εκεί και πέρα. Και νομίζω ότι το βρήκε στο πρόσωπο του Αλέξη Μήλου. Ακριβώς. Ανοίγουν πόρτες για τα παιδιά και καλό είναι αυτό γιατί έχουμε να γράφουμε εμείς θέματα. Κίμωνα, οι Έλληνες μαχητές έχουν την τιμητική τους στο Super Combat. Ναι, ο Αλέξανδρος Φιλιππίδης βρέθηκε εκεί. Αυτός ποιος Φιλιππίδης είναι, ο κοντός ή ο ψηλός? Ο ψηλός. Έδωσε την πρώτη του μάχη εκτός συνόρων με κάποιον Μυστήριο Ταϊλανδό, ο οποίος είχε ένα απίστευτο όνομα το οποίο δεν μπορεί να προφέρει. Το λέμε Μυστήριο γιατί δεν μπορούμε να πούμε το όνομά του, έτσι μην παρεξηγηθούμε. Ακριβώς. Έχασε ο Αλέξανδρος Φιλιππίδης, αλλά είχε πολύ καλή παρουσία. Ήταν ταΐστας ο άλλος, είχε καλά πόδια. Δυσκολεύτηκε ο Φιλιππίδης, το δήλωσε άλλωστε και στο fightsports.gr. Μπορείτε να μπείτε να διαβάσετε τις δηλώσεις. Εν τέλει ήταν άλλη μια καλή παρουσία στο Super Combat. Ο κύριος Ηρεμία δείχνει ότι έχει εμπιστοσύνη στους Έλληνες αθλητές. Ναι, από τότε που τον έψησε ο Παπαναγιώτου, καλή συνέχεια τους Έλληνες και αυτό είναι πολύ ενθαρρυντικό. Ειδικά ο Στοφορίδης, ας πούμε, είναι το αγαπημένο παιδί του Ηρεμία. Ναι. Βέβαια, να προσθέσουμε και να κάνουμε μια μικρή παρένθεση. Ο Στοφορίδης στο προηγούμενο Super Combat έκανε παπάδες. Έφτασε μέχρι τον τελικό της τετράδας. Και τώρα 9 Νοεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος, θα ξαναγωνιστεί. Ναι, ξανά. Ο Στοφορίδης είναι το αγαπημένο παιδί του Mr. Super Combat. Δίνει και ωραίες μάχες στο Στοφορίδης και αρέσει στο κοινό. Και μόνο πώς το γίνεις έτσι. Κάτι έφαγα, με μίλαξε. Χρήστος Μπάρδας κοντά μας για τι άλλο, MMA. Έχω και πολύ καιρό εγώ να εμφανιστώ σε Extra Round, έτσι. Σε ζητάει το κοινό να ξέρεις. Με ζητάει, αλλά τι να κάνουμε, είμαι λίγο ακριβοθόρητος. Τι έχεις να μας πεις? Έμαθα ότι στο Cage Survivor έγινε χαμός. Έγινε μία από τις καλύτερες. Στην παρθενική διοργάνωση. Ναι, ντεμπούτο του Cage Survivor στον Ασπρόπυργο. Μία από τις καλύτερες MMA διοργανώσεις που έχω δει τα τελευταία χρόνια. Είχε μία από τις καλύτερες μάχες σαν main event που έχω δει τα τελευταία χρόνια. Είχε ίσως το μεγαλύτερο Έλληνα ταλέντο στις MMA αυτή τη στιγμή. Οπότε ποιος είναι? Ο Αλέξος Σαββίδης. Ο κύριος που είχε πάει στο τελικό με τον Τόνι Χριστοδούλη στο CFO. Στον τελικό με τον Τόνι με σπασμένο αντίχειρα. Ο 18 χρονών το παλικάρι, 1,5 χρόνο μόνο κάνει προπονήσεις. Πρώην ποδοσφαιριστής να πούμε. Ναι. Ήταν γενικά μια βραδιά που είχε τα πάντα. Είχε νοκάουτ, είχε εκπλήξεις, είχε νέα ταλεντάκια, είχε δυνατούς αγώνες από τους εμπειρότερους μαχητές που είχε. Για να πω και τα ονόματα, δηλαδή ο Παναγιώτης Στρουμπούλης κέρδισε το τουρνουά των 93 κιλών χωρίς να παίξει όμως τελικό, γιατί τραυματίστηκε ο αντίπαλός του που είχαν περάσει. Έσπασε 3 πλευρά. Ήσουν εξαιρετικά ενθουσιασμένος με τον Μουρούλης Παλαιολόγος. Ναι, Μουρούλης Παλαιολόγος ήταν η καλύτερη MMA μάχη που έχω δει φέτος. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Δύο μαχητές αρκετά εισάξιοι. Ο ένας είχε λίγο πλεονέκτημα στη δύναμη και στον όγκο. Ο Παλαιολόγος λίγο πιο ψηλό παλικάρι. Ο Μουρούλης είναι πραγματικό δυναμό. Δεν σταματάει να βγάζει ενέργεια ποτέ. Τελείωσε τους 3 γύρους και ήταν φρέσκος, όσο γίνεται δηλαδή. Και κατάφερε και έκανε, κυρίως λόγω αυτής της διαφοράς στην αντοχή, έκανε την ανατροπή. Κέρδισε το δεύτερο γύρο, είχε χάσει τον πρώτο. Πήγαν στο extra round, όπου τον τελείωσε με choke. Πολύ ωραία μάχη, συνεχίσαν αλλαγές. Πολύ ωραία μάχη. Ο Σαββίδης κέρδισε το δάσκαλο, τον Στάθκον Αποστολάκη, και πρέπει να πούμε εδώ μπράβο, γιατί λίγοι δάσκαλοι δοκιμάζονται και δίνουν ευκαιρίες σε νέα παιδιά. Και μάλιστα έχοντας ήδη παίξει στην Κύπρο πριν από λίγες μέρες. Και ενώ χρειάστηκε να αντικαταστήσει τον πρώτο αντίπαλο του Σαββίδη μία μέρα πριν μόλις, δηλαδή ήταν όλα εναντίον του, παρόλα αυτά δέχτηκε, μπήκε στο κλουβί,
στο κλουβί. Και έχασε βέβαια από το Σαββίδι, αλλά του δίνουν τα εύσημα γιατί ήταν όλα εναντίον. Ρίσκαρε το όνομά του, έτσι, δεν το συζητώ αυτό. Χριστό, συνοψίζοντας όμως να πούμε ότι το hot όνομα των MMA είναι το GFC και είχαμε ανακοίνωση. Το GFC, λοιπόν, το GFC επιστρέφει 25 Ιανουαρίου. Πού? Στο κλειστό Taekwondo, εκεί που έγιναν τα πρώτα δύο GFC. Που ήταν εκπληκτικά να πούμε. Που ήταν εκπληκτικά. Να πω και εδώ, για να μην το κρύβουμε έτσι, ότι κάνω το matchmaking εγώ. Για να ξέρει και ο κόσμος, δηλαδή, άμα θέλει, άμα χρειάζεται κάποιος δάσκαλος, ξέρει που να μας βρει. Και περιμένουμε πάρα πολλά, δεν έχουμε πολλά ακόμα να ανακοινώσουμε από εκεί. Θα τα πούμε, έχουμε καιρό, τρομερές εκπλήξεις και... Να ξέρετε ότι ο Χρήστος Μπάρδας, παρότι είναι ο matchmaker του GFC, δεν μας έχει πει ακόμα ούτε ένα παιχνίδι και εμείς αναμένουμε τις εξελίξεις. Εδώ είναι για τις απορίες σας, για ό,τι θέλετε, θα σας τα λύσει όλα. Και όποιος θέλει να παίξει και στο GFC, μιλάει με τον Χρήστο Μπάρδα. Και στο UFC σύντομα, έτσι. Και στο UFC σύντομα. Χρήστο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, γύρισες. Ναι. Ωραία. EBO. Ωραία. Μποξάκι, ωραίο. Evolution Boxing Organization. Τριάδα ελληνική εναντίον των Κροατών. Ξερικός Ήρος Πετρόπουλος. Κροατών, τι, με ποιους θα παίξουν? Δεν έχουμε ακόμα. Μόντριτς και τα λοιπά. Περιμένουμε δυναμική επαναφορά, να το πω, του Ήμπο, με ξένους πλέον. Ο Πετρόπουλος είναι η έκπληξη, η επιστροφή. Μεγάλη επιστροφή του Πετρόπουλου, ο οποίος έχει ένα μύθο στην ερασιτεχνική πυγμαχία και αναμένουμε να τον δούμε και επαγγελματικά. Ξερικός Ήρο τους ξέρουμε, περιμένουμε και τα ανάλογα. Να πούμε και Κώστα Μιρζάεφ, επιτέλους τον καλέσανε να παίξει σε αθηναϊκή διοργάνωση μετά το FKD και τον περιμένουμε στο στοιχείο του που είναι το box. Και έχουμε και Μουστάκα. Εννοείται, Γιάννης Μουστάκας, ο οποίος μετά την ήττα από τον Κατσάνο πάει να ρεφάρει με ακόμα μια δυναμική εμφάνιση. Πάμε λίγο No Limits. No Limits, 8 Δεκεμβρίου στο κλειστό γήπεδο του Taekwondo. Ο Τάσος Μπερδέσης δέχτηκε την πρόκληση του Γιάνκοφ. Του εκπληκτικού Γιορντάν Γιάνκοφ. Και καλό παιδί και εξαιρετικός μαχητής. Θα παίξουν αγώνα πυγμαχίας. Ωραίο μάτς. Η Λιναρβάτου με την Αθανασοπούλου, κλασικά ρεβάνς. Ωραίο παιχνιδάκι. Ωραίο παιχνίδι, δεν το συζητώ. Κατσινόπουλος Μπατζέλας, τιτανομαχίας στις MMA. Νομίζω είναι ο αθλητής ο οποίος μπορεί να κοντράρει τον Μπατζέλα. Ναι, εννοείται. Ο Κατσινόπουλος είναι, νομίζω, ο πιο έμπειρος MMA στην Ελλάδα στα βαρέα κιλά. Οπότε ο Crazy Frog περιμένω να μας δώσει δυναμική τέτοια. Δυναμική εμφάνιση στο κλειστό του Taekwondo. The Battle. Να πούμε, συγγνώμη, μια μικρή παρένθεση, ότι το No Limits 22 είναι αφιερωμένο στον Ορέστη Κουγκάη. Ναι. Έτσι. Και μπράβο στο Γογό Μπιτάκου. Μπράβο. The Battle. The Battle. Ελευθερία Παλαιολόγου. 21 Δεκεμβρίου. Περίμενα να ξέρει και ο κόσμος γιατί μιλάμε. 21 Δεκεμβρίου στο κλειστό γήπεδο του Taekwondo. Χριστουγεννιάτικο event αφιερωμένο στον ένα και μοναδικό Μιχάλη Αρναώτη, τον οποίο μέχρι στιγμής τον βλέπουμε μόνο στο YouTube, τον έχουμε δει. Επιτέλους θα τον δούμε και σε δεκάγυρο αγώνα στη χώρα μας. Αντίπαλος δεν υπάρχει ακόμα επίσημα. Έχει βρεθεί. Δεν είναι ανακοινώσιμος ακόμα. Τον περιμένουμε για να διαβάσετε τις δικές μου αναλύσεις στο fightsports.gr. Τι άλλο έχουμε? Ελευθερία Παλαιολόγου Ρεβάνς με Μέλωνη. Έχουμε επιστροφή Χίσεν. Έχουμε τριάδα από Diamond Camp που θα επιλέξει ο Κωνσταντινίδης. Είναι σίγουρος ο Σαλατάς και ο Τέο Γιαννόπουλος και θα είναι και μια κοπέλα ακόμα. Ωραία. Όχι η Μαρτιάνα Καλέργη. Όχι. Έχει το πρόβλημα στο πέλμα, ακόμα δεν είναι έτοιμη να αγωνιστεί. Όχι, έχουμε τους δύο από τους 4 στην κατηγορία των 80 κιλών, Ελμπρουζίνη και Ελσίτ. Μακάρι να σταυρώσουν στο πρώτο παιχνίδι μεταξύ τους, να γίνει χαμός. Θέλω να δω και τους άλλους δύο για να σου πω ότι η τετράδα είναι πολύ δυνατή. Στα υπόψη είναι ο Μιρζάεφ, αρκεί να βρεθεί αντίπαλος. Εννοείται. Και θα παίξει και η Μαρία Σεμερτζόγλου. Πάρα πολύ ωραία. Κιμώνα, δεν αφήνουμε έτσι το κοινό όμως. Να πούμε ότι έχουμε και το Best Fighter 30 Νοεμβρίου και το fightsports.gr παρέα με την Everlast. Μπορείτε να δείτε το σχετικό βίντεο που φιλοξενεί το site μας. Σας κάνουν δώρο ένα ταξίδι διπλό να πάτε να απολαύσετε, όπως λέγεται, το μεγαλύτερο μαχητικό show που την καλύτερη κάρτα αγώνων που έχει γίνει ποτέ. Μην τα λέμε, μπείτε να τα διαβάσετε. Υπάρχει ειδικό μπανεράκι στο fightsports.gr. Best Fighter ονομάζεται, με συνεντεύξεις, pre-game show και άλλα τέτοια. Τι άλλο να πούμε? Τα δωράκια. Είπαμε, επιστροφή με δεν δώρα. Θα αφήσουμε έτσι. Εννοείται. 2 μπλουζάκια, να τα σηκώσω κύριε Μπάρδα. Σήκωσε. 2 μπλουζάκια Max Fight για να κάνετε δυναμικές εμφανίσεις στο γυμναστήριο, στην καφετέρια, στην προπόνηση, πριν την προπόνηση, για να δείξετε ότι είστε σκληρά αγόρια και σκληρά κορίτσια βέβαια. Και τι άλλο? Αυτά. Ραντεβού στο Extra Round νούμερο 2 την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας. Γεια σας.